όντα πρωτοκακούργησε ο Δήμος το καλό παιδί. Ήτανε 18 χρονού και έκαμε χρόνους 13 στα κάγκελα της φυλακής. Κι απόντες έσωσε ποινή και βγήκε από τη φυλακή. Έκαμε πεθερό παπά για να τον καθοδηγά στα ανάποδα και στα στραβά. Δήμο να αφήσεις τα αρματά, να παρατήσεις τα κατάρια και έκαμες πολλούς οχτούς στην πίτα και στου καλονιού. Απ' αφορμή των εκλογών το Γιάννη τον εσκότωσε και ρίξε κι άλλη του φεκιά. Τον αστυνόμο ελάφωσε, το να του χέρι του κόψε. Έκαμαση γεροντική στουν τεβερικό το καμπί, ποιόνε να σκοτώσουσι το Δήμο ή τον Κιταρά, το Δήμο τον Παλικαρά. Τον παλικάρα πολλών ζαλώνεται το κράτη, αν είναι ο Δήμος στη ζωή δεν έχω. Ναι, αναβοή και τυχωσίες της ασύνας σου κι ο Δήμος έρχεται καβάλα στο μουλάρι του, σορπίζουν το ζευγάρι του. Πάρε γυναίκα τα αρματά και κρέμασω τα ψηλά. Αστράψε η πρώτη μπαταριά, το Δήμο Ελαβόσασι. Αστράψε κι άλλη μπαταριά.